Σήμερα δεν ήξερα, πάντα έχετε καταλάβει ότι ξεκινάω με ένα τραγούδι. Ένα τραγούδι που αντιπροσωπεύει τον προσκεκλημένο. Νίκο, δεν ήξερα τι να διαλέξω. Καλό είναι αυτό. Πραγματικά δεν ήξερα τι να διαλέξω από το 80, από το 90, από το 2000. Γεια σου Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ. Είναι ο Νίκος Πορτοκάλογλου, ένας από τους σπουδαιότερους Έλληνες τραγουδοποιούς μετά το 1980. Πόσα τραγούδια έχεις γράψει? Καταρχάς και εγώ χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σου, Γιάννη. Θα είναι μια ωραία κουβέντα. Πόσα τραγούδια έχω γράψει? Πόσα που νομίζεις? Πρέπει να είναι γύρω στα 300. 300. Πιστεύω ότι υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό μέσα στα 300 των τραγουδιών που έχουν γίνει επιτυχία και έχουν ακουστεί και από σέναν και έχουν γίνει και διασκευές. Δηλαδή ένα πολύ καλό ποσοστό των τραγουδιών που πέρασαν στον κόσμο. Έτσι, δεν το έχω μετρήσει ποτέ. Ναι, αλλά το βλέπεις από τις εμφανίσεις που κάνεις και από τις ζωντανές. Τώρα για πες μου, πριν πάμε στα άλλα, για να το πούμε και αυτό, ξεκινήσατε με την Ελευθερία, έτσι δεν είναι? Ναι. Από πότε? Από την περασμένη εβδομάδα? Ναι, πέρασε η δεύτερη εβδομάδα. Πού είσαστε? Είμαστε στο Βοτανικό, στην Ιερά Οδό, σε ένα χώρο πολύ όμορφο και άνετο. Ωραία σκηνή, ωραία φώτα. Είναι λίγο βέβαια παράξενο για σένα να το πούμε αυτό, που πήγε σε ένα μεγαλύτερο χώρο. Είναι ο πιο μεγάλος χώρος που έχει παίξει ή κάνω λάθος? Ναι, μαζί με τον κεραμικό που είχα παίξει με τον Σαββόπουλο. Συνήθως παίζω σε πιο μικρούς χώρους, αλλά εδώ πέρα αυτό που έχει σημασία πάνω απ' όλα είναι η συνεργασία. Είναι ότι βρεθήκαμε επιτέλους με την Ελευθερία, που το συζητάμε χρόνια. Και επιτέλους έγινε το δέσιμο, έγινε το μπλέξιμο των τραγουδιών μας, των δύο ρεπερτορίων, γιατί ξέρεις έχουμε ξεκινήσει ταυτόχρονα με την Ελευθερία. Ναι. Έχουμε κάνει συναντήσεις στο στούντιο και σε κάποιες συναυλίες ως προσκεκλημένος. Αλλά όχι όμως. Αλλά ποτέ ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα. Λοιπόν, τι να πρωτοπαίξουμε και τι να πρωτοδιαλέξουμε για αυτά που μου είπες. Θέλω να δείξω από αυτά που μου είπες, που βγαίνει και η μουσική σου, τις διαφορετικές εκδοχές αυτών που σου επηρέασαν και άκουσες. Ναι. Έτσι λοιπόν θα τα ακούμε λίγο, θα μιλάμε απάνω, θα μιλάμε και για τα τραγούδια αλλά και για τα δικά σου πράγματα. Για να ακούσουμε αυτό το τραγούδι, μου ζήτησε αυτό τον Beatles. Λοιπόν, καλά, τι να σε ρωτήσω, γιατί Beatles? Δεν γίνεται, δεν στέκει γι' αυτό. Κοίτα δεις, όταν με κάλεσες, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν τα τραγούδια του ξεκινήματος. Ναι. Τα τραγούδια που με σημάδεψαν όταν ήμουν πιτσιρικάς, όταν ήμουν έφηβος, τα τραγούδια που με σπρώξανε να γίνεις μουσικός. Ναι. Και αυτό το τραγούδι συγκεκριμένα. Αυτό για πες για αυτό. Από αυτό το συγκεκριμένο δίσκο που είναι, από ό,τι θυμάμαι, ο πρώτος δίσκος που έφερε ο κατά 4 χρόνια μεγαλύτερος αδερφός μου στο σπίτι. Μιλάμε για το λευκό άλμπουμ του Beatles. Ναι. Αυτό το μυθικό άλμπουμ. Δεν είναι μυθικό άλμπουμ. Παρόλο που λένε για το Sgt. Peppers που είναι φοβερό και αυτό, αυτό το άλμπουμ έχει δηλαδή. Μπορεί να είναι και καλύτερο το άλμπουμ. Εγώ δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός με τους Beatles γενικά, αλλά και με αυτό το άλμπουμ ειδικά, γιατί όπως σου είπα είναι το πρώτο που ήρθε στο σπίτι από ένα άλλο σύμπαν. Γιατί μέχρι τότε υπήρχε. Ήσουν μικρός τότε εσύ? Πρέπει να ήμουν 12. Ναι. Κάπου εκεί. Υπήρχαν στο σπίτι δίσκοι. Υπήρχαν δίσκοι του πατέρα μου και της μητέρας μου. Αλλά ο πρώτος δίσκος που ήρθε από αυτό το νέο άγνωστο σύμπαν που λεγόταν rock, ήταν αυτός. Αυτός και ο επόμενος που θα ακούσουμε. Αυτό εδώ τώρα, Θα προστάω στον αδερφό μου και αυτό το τραγούδι, το While My Guitar Gently Weeps, που ακούσαμε, νομίζω είναι ο λόγος που ζήτησα από τον πατέρα μου να μου φέρει μια κιθάρα. Μπράβο. Έπαιξε ρόλο λοιπόν όπως σε σένα, όπως σε εκατομμύρια παιδιά σε όλο τον πλανήτη να γίνουν μουσική. Αυτό ήταν οι Beatles. Και γι' αυτό οδήγησαν και μια ολόκληρη γενιά, την πήραν και ακόμα παρατηρήσω ότι τα τραγούδια τους. Μας πήραν στο λαιμό τους. Ναι. Λοιπόν, το άλλο που μου είπες, μου ζήτησες Hendrix, αλλά μου ζήτησες και θα πεις γιατί αυτό, για να ακούσουμε λίγο. Κάτι που δεν το αναφέρουν συχνά τώρα πια, βέβαια οι οπαδοί των Cream και του Hendrix, όπως ας πούμε οι φίλοι μας οι Σόκρατες, τα παιδιά αυτά που παίζανε αυτή τη μουσική, τα ξέρουν αυτά τα άλμπουμ. Μου είπες αυτό το άλμπουμ που λεγόταν Band of Gypsies,
Ναι. Με δύο άλλους καταπληκτικούς μουσικούς και αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι. Είναι η πρώτη φορά που ακούμε το Hendrix με μαύρους μουσικούς, γιατί μέχρι τότε έπαιζε με τους Experience που ήταν λευκοί. Εγώ δεν ήξερα τίποτα για το Hendrix. Ήταν ο δίσκος που ήρθε μαζί με το White Album. Το 70 βγήκε αυτό το άλμπουμ. Το 70, ναι. Το χρωστάω και αυτό στον αδερφό μου. Το έφερε ο αδερφός μου, το έβαλα στο pick-up, ένα παλιό Grounding, και μου είπε ο αδερφός μου, άκουσε τον αυτόν, είναι ο καλύτερος κιθαρίστας του κόσμου. Άκουσα λοιπόν εγώ. Ο αδερφός σου άκουγε, δηλαδή τους μίλησε, είναι 5 χρόνια μεγαλύτερος από 4 χρόνια, ναι. Ήταν πιο μπροστά από μένα. Άκουσα λοιπόν αυτό το άλμπουμ και στο τέλος το άκουσα εκστατικός, ας πούμε, σαν να άκουγα μουσική από άλλο πλανήτη. Ναι. Και στο τέλος το ρώτησα, ωραίο είναι, αλλά η κιθάρα πού είναι, δεν κατάλαβα. δεν κατάλαβα ότι υπήρχε κιθάρα. Αυτός ο ψυχεδελικός ήχος, ας πούμε, δεν μου θύμιζε κιθάρα, μου θύμιζε, δεν ξέρω και εγώ τι. Αυτό το άλμπουμ με σημάδεψε. Νομίζω ότι μέχρι τώρα είναι το καλύτερο live άλμπουμ που έχω ακούσει ποτέ. Ναι. Εμένα από αυτό το άλμπουμ μου άρεσε πάρα πολύ ένα κομμάτι που είναι του Buddy Miles, το Changes. Το Changes, βέβαια. Ναι, πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ το έβαζα τότε το 70, ξέρω εγώ 10 φορές να το ακούω το ένα μετά το άλλο. Αλλά αυτή η εκτέλεση, ειδικά με το Hendrix, είναι μαγική. Λοιπόν, μου αρέσει επίσης γιατί μένει σταθερός στις απόψεις σου. Πριν από 12 χρόνια, βγάλαμε με τον Κώστα τον Ζουγρή, τον συνεργάτη μου στην ΕΡΤ, που εδώ είναι η κόρη του, η Λουίζα, το βιβλίο του Τραγούδια των Ελλήνων. Και εσύ είχαμε ρωτήσει πριν 12 χρόνια, ποιο είναι το τραγούδι ορόσημο για σένα. Δεν το θυμάσαι. Δεν το θυμάμαι. Ποιο είχα πει. Διαλέγω το Ζεμπέκικο. Του Διονύση Σαββόπουλου. Αυτά είναι δικά σου λόγια. Για να ακούσετε, ας πούμε, τι έλεγε ο Νίκος πριν από 12 χρόνια και αυτό επιβεβαιώνει αυτό που σας είπα, πόσο σταθερός είναι σε κάποια τραγούδια που του αρέσουν, ότι εκείνο που του άρεσε το 70 τόσο είναι αυτό που τον επηρέασε και του άρεσε και το 2002 και συνεχίζει. Πώς να τα αλλάξει. Δεν αλλάζει. Αυτό έχει γράψει. Λοιπόν, μας είπες το εξής και υπάρχει στο βιβλίο, ότι διαλέγω το Ζεμπέκικο του Διονύση Σαββόπουλου γιατί είναι μια γέφυρα που ενώνει με μοναδικό τρόπο το παρελθόν με το παρόν μας. Μέσα στο τραγούδι αυτό, που πυροδότησε την εφηβεία της γενιάς μου, αποκαλύπτεται μαγικά η υπόγειά μας διαδρομή. Έτσι είναι. Λοιπόν, από την Μικρά Ασία, τα ρεμπέτικα και τον Τσιτσάνι, μέχρι την ηλεκτρική επανάσταση του 60 και του 70 και από τους σουρεαλιστές και τους beat ως το ροκ του μέλλοντός μας. Εκεί λοιπόν που μια και είπαμε για τον David Byrne, στο έλεγα και νομίζω ότι είναι μια ιστορία που μας δίνει την αφορμή να μιλήσουμε για το ελληνικό τραγούδι, όταν σε εκείνη τη χρονιά που τον είχαμε δει μαζί να βλέπει τον Αρσίντα Χά, ή την προηγούμενη ή την επόμενη, τον είχα πάει γιατί είχε ζητήσει, αυτός είναι καλλιτεχνικός τύπος όπως έχεις καταλάβει, να δει κάποια αρχαία και τον πήγα με το αυτοκίνητο στο Σούνιο να δει το ναό εκεί και κάθισε μία ώρα και έβλεπε από τις γωνίες και τέτοια. Ναι. Στο δρόμο λοιπόν άκουγα το δεύτερο πρόγραμμα που εκείνη την ημέρα νομίζω ότι είχε να υπάρχει επέτειος για τον Μάνο Χατζηδάκη και υπήρχε μια συνεχόμενη ροή τραγουδιών του Μάνου. Βλέπω λοιπόν όταν έπαιξε αυτό το τραγούδι που θα ακούσουμε τώρα εδώ, αυτό εδώ, ακούει λοιπόν στο ραδιόφωνο το τραγούδι αυτό και μου λέει, και δεν μου είπε τίποτα, έβγαλε ένα μπλοκάκι όπως κάνετε οι περισσότεροι από εσάς και σημείωνε. Λέω τι σημειώνεις τώρα. Αυτά τώρα με τον David Byrne καθώς ακούει το τραγούδι «Είμαι αρετός χωρίς φτερά» του Μπιθικότσι, του Μάνου Χατζηδάκη. Μου λέει, αυτός ο τραγουδιστής είναι φοβερός, πώς λέγεται. Του λέω, είναι από τους κορυφαίους Έλληνες τραγουδιστές του λαϊκού τραγουδιού. Λέει, το γράφω για να το αγοράσω. Του αγόρασα μερικούς δίσκους. Δεν ρώτησε για το συνθέτη. Δεν ρώτησε για το συνθέτη. Ναι, του είπα ότι είναι ο συνθέτης, είναι αυτός. Τον ήξερε. Όχι, τον ήξερε τον συνθέτη. Τον ήξερε. Βέβαια, αυτή ο συνθέτης είχε κάνει, τουλάχιστον τα παιδιά του Πειραιά, τουλάχιστον από αυτό. Σωστά, ναι. Από αυτό τον ήξερε. Κοίταξε, νομίζω ότι Χατζηδάκη, Θοδωράκη, αν τους πεις το Ζορμπά και τα παιδιά του Πειραιά σε οποιονδήποτε ξένο, τους ξέρουν απόλυτα. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ξέρουν τα τραγούδια. Το Θοδωράκη το ξέρουν καλύτερα σαν συνθέτη. Σαν συνθέτη, ναι. Και σαν προσωπικότητα. Εξάλλου, διαβάζω ας πούμε το Αλεξάνδρε Δεσπλά επιρροές που είναι αυτός ο Γάλλος, Έλληνο-Γάλλος συνθέτης. Ναι.
Και λέει ο Χατζηδάκης, είναι πολλοί οι οποίοι τους έχει επηρεάσει ο Χατζηδάκης. Οι Ευρωπαίοι. Και ειδικά οι Γάλλοι. Ο Πιοβάνι επίσης. Είναι επηρεασμένος. Και είπε αυτό. Λοιπόν, βλέπεις λοιπόν ότι αυτοί οι καλλιτέχνες, όπως λέγαμε, ψάχνουν περισσότερο στην ελληνική μουσική μας να ακούσουν κάτι από τη χώρα μας. Κάποια πράγματα που οι Έλληνες ροκάδες τα σνομπάρουν. Τα σνομπάρουν, ναι. Καλά, ο Μπέρν είναι κατεξοχήν προσωπικότητα πολυπολιτισμική. Δηλαδή έχει πειραματιστεί με αφρικάνικα, με λάτιν, με μουσικές από όλο τον κόσμο. Όπως και εσύ, γιατί θα ακούσουμε λίγο πριν από τις ειδήσεις στο επόμενο κομμάτι, αυτό εδώ, γιατί είχες κάνει έναν πολύ ενδιαφέροντα δίσκο. Είχε απήχηση αυτό το άλμπουμ. Καλά πήγε. Μπράβο. Λοιπόν, είχε βγει, πότε είχε τα βγει. Τα λιμάνια ξένα. Ναι. Ήταν μια συλλογή πριν από 2 χρόνια βγήκε. 2 χρόνια. Μάλλον τι λέω, το 14 βγήκε. Ναι, το 14, ναι. Είναι ένα αφιέρωμα δικό μου στα αγαπημένα μου παραδοσιακά και λαϊκά και ταυτόχρονα είναι και ένα αφιέρωμα στο αγαπημένο μου όργανο που είναι η κιθάρα. Είναι μια δουλειά που την έκανα μόνος μου, παίζοντας όλα τα όργανα και κυρίως κιθάρες. Και ήταν και μια, πώς να το πω, μια σπουδή, ας πούμε, σε όλους αυτούς τους μεγαλοφυείς συνθέτες. Θα μιλήσουμε για μερικούς από αυτούς. Εδώ ακούμε την Μαρίκα Παπακίκα στην πρώτη εκτέλεση. Ένα τραγούδι που το έμαθα από τη γιαγιά μου εγώ, που ήταν Σμυρνιά. Ναι, τώρα μιλήσουμε και γι' αυτό σε λίγο. Και εμένα ο πατέρας μου από τη Σμύρνη είναι και μου λέει ιστορίες δεκάδες από εκεί. Άρα και ο πατέρας σου από τη Σμύρνη, δεν είναι? Ο πατέρας μου είχε γεννηθεί στη Σμύρνη. Και μεγάλωσε στη Νέα Σμύρνη. Μεγάλωσε στο Βόλο, όπου γεννήθηκα κι εγώ, αλλά μετά μεταναστεύσαμε στη Νέα Σμύρνη. Πρόσφυγες όλοι. Λοιπόν, το τραγούδι αυτό είναι 100 χρόνων τώρα. Και έχει διασωθεί με διάφορες διασκευές. Ίσως και παλιότερο, γιατί μπορεί να είναι και παλιότερο. Είναι παραδοσιακό. Ναι. Θα μιλήσουμε για αυτό το άλμπουμ, γιατί θέλω να μιλήσω για 2-3 συνθέτες που έχεις εδώ. Γιατί μου αρέσει, ας πούμε, ότι μέσα σε αυτά έβαλες... Το Γιαννίδη. Το Γιαννίδη, ναι. Σε λίγο.